κάποιες συμβουλές για να απολαύσουν τα κατοικίδια μας καλύτερα το καλοκαίρι και εμείς να είμαστε πιο ήσυχοι. Λοιπόν, το ερώτημα είναι, πρέπει να κρίνουμε εξιδίων ή όχι? Πρέπει να κρίνουμε με προσοχή. Δηλαδή, τα ζωάκια μας ποτέ δεν πρέπει να πατάνε στην άσφαλτο, ειδικά όταν έχει πάρα πολύ ζέστη. Η άσφαλτος καίει, οι πατουσίτσες πληγώνονται. Να φροντίζουμε ή για χώμα ή για πεζοδρόμιο και πάλι με προσοχή. Βέβαια, γενικά, όταν έχει πολύ ζέστη, όταν έχει ίσως και καύσιμα ή στο high του ήλιου, εκεί 12 με 4 περίπου, καλό είναι να μην τα βγάζουμε έξω, να τα έχουμε σε δροσερό μέρος. Εννοείται φυσικά λαμαρίνες, λουβιά κλειστά, κάτω από ή δίπλα σε ένα δέντρο ή στη στήλο κλπ. Είναι καταδικαστέα όλα αυτά τα πράγματα, παράνομα και δυστυχώς μακριά από εμάς. Ούτε να τα ακούμε δεν θέλουμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, από εκεί και μετά, προσέχουμε το σκυλάκι μας, τα ζωάκια μας και για τις γατούλες το ίδιο ισχύει, λίγος πολύ. Αλλά πιο πολύ μιλάμε για τα σκυλάκια τώρα. Για μεταφορές ή και χωρίς μεταφορές πρέπει πάντα να πίνουν πολύ νερό. Ελαφριά γεύματα, μην τα πιέζουμε στο φαγητό. Εάν τώρα έχουμε το απευταίο, συμβεί κάτι, έχουμε σημάδια δηλαδή ότι λαχανιάζει το ζώο ή σημάδια σιελόριας ή λαχάνιας με μεγάλο ή καμιά φορά αδυναμία από προσανατολισμό το ζώο, τότε κάτι δεν πάει καλά. Πρέπει οπωσδήποτε να επικοινωνήσουμε με τον κτηνίατρο και συνήθως το πρώτο βήμα είναι βρεγμένες πετσέτες για να καταπολεμήσουμε πιθανή θερμοπληξία. Αφού φυσικά μιλήσουμε με τον κτηνίατρο, δεν κάνουμε το κεφάλι μας, αλλά όχι κάτω από κρύο air condition ή βρεγμένο ντους, ίσως κάποιος να μας τα πει αυτά. Αυτό που συνήθως λένε είναι βρεγμένες πετσέτες και ήρεμες κινήσεις. Λοιπόν, είτε πάμε ταξίδι, είτε δεν πάμε, να απολαύσουμε το καλοκαίρι στη ζέστη, αλλά στη σκιά και όλα θα πάνε καλά. Όλα θα πάνε καλά και με προσοχή.